Καλησπέρα από το Βοτανικό. Καλησπέρα στην ομάδα. Λοιπόν, έχουμε 23 Ιανουαρίου 2026. Η ώρα είναι 3:30 περίπου. Έχουμε εργασίες αυτή τη στιγμή σε όλα τα μήκη και πλάτη του εργοταξίου όπως συνήθως. Έχουμε δύο ομάδες εργαζομένων. Η μία ομάδα σχολάει στις 3, έχουν ήδη φύγει. Αυτή είναι η δεύτερη ομάδα που δουλεύει. Σε όλα τα σημεία βέβαια δουλεύουν, δεν συμβαίνουν σε κάποιο συγκεκριμένο. Λοιπόν, τώρα είναι η δεύτερη ομάδα αυτή που δουλεύει. Τι έχουμε σήμερα? Έχουμε εδαφόπλακες στο North 1 κτίριο, το δεύτερο υπόγειο. Full. Έχουν πέσει ήδη σε δεξιά εδώ σε δύο κομμάτια. Και εδώ που δεν φαίνεται πίσω από το τυχείο έχει πέσει. Τώρα ετοιμάζουν εδώ κεντρικά. Μια διαδικασία η οποία θα ολοκληρωθεί σε λίγες μέρες. Το δάπεδο δηλαδή του δεύτερου υπογείου στην North 1. Τώρα έχουμε και ρίψει κάποιες εδαφόπλακες, έχουμε μπετονιέρα μέσα με πρέσα. Το μπετό αυτή τη στιγμή πέφτει στη North 1 για τις εδαφόπλακες. Λοιπόν, εδώ έχουμε την North 2, η οποία έχει σχεδόν ολοκληρωθεί το καλούπομα του δαπέδου του πρώτου υπογείου, εκτός από τις δύο δεξαμενές. Δεν έχουν καλουπωθεί ακόμα οι δύο δεξαμενές. Δεν ξέρω αν θα πέσουν καλούπια εδώ ή θα πάνε πιο πάνω. Ίσως να πάνε πιο πάνω, να πιάσουν και το πρώτο υπόγειο. Δεν ξέρω ακόμα, θα δούμε. Λοιπόν, έχουμε στον βορειοδυτικό πυλώνα σκυροδέτηση των τυχείων για το επίπεδο από το πρώτο υπόγειο προς τον ημιόροφο. Έχει ολοκληρωθεί σκυροδέτηση και αναμένεται να βγουν τα καλούπια ώστε να προχωρήσει. Στη West 1 δίπλα ακριβώς έχουν πέσει οι πεδιλοδοκοί και οι κολόνες από το υπόγειο προς τον ημιόροφο, αλλά λόγω της κακοκαιρίας δεν έχουν μπει χωματουργικά ακόμα μέσα, δεν έχουν ξεκινήσει να γίνουν επιχώσεις των πεδιλοδοκών ακόμα. Λίγο καιρός μας πήγε πίσω σε αυτό. Λοιπόν, δίπλα ακριβώς στη West 2 έχουμε την εξέλιξη ότι έχει ολοκληρωθεί το δάπεδο του πρώτου ορόφου και έχει ξεκινήσει η ανοδομή με κολόνες και τυχεία από τον πρώτο όροφο στο δεύτερο όροφο. Λοιπόν, ο δεύτερος όροφος θα είναι το δάπεδο των σουιτών, της πρώτης σειράς σουιτών. Και από το δεύτερο όροφο θα κατεβαίνει και το δεύτερο διάζωμα, μεταξύ δηλαδή ισογείου πρώτου και δευτέρου θα είναι το δεύτερο διάζωμα. Οπότε τώρα πάμε για το δεύτερο όροφο. Καλουπώνονται αυτή τη στιγμή κολόνες για την ανοδομή από τον πρώτο στο δεύτερο στη West 2. Στη West 3 δεν έχω εικόνα, αλλά πρέπει να προχωράει το σιδέρωμά της για να πέσει η πλάκα του πρώτου ορόφου. Θα το δούμε. Εργασίες έχουμε και νότια, βλέπω κόσμο κάτω, θεμελίωση ανοδομή του τμήματος της South 1. Βλέπω έχουμε σιδερώματα για ανοδομή, για κολόνες στοιχεία στη South 1 από το πρώτο υπόγειο, γιατί ένα υπόγειο θα έχει, προς τον ημιόροφο. Στο νοτιοδυτικό πυλώνα δεν βλέπω από εδώ κάποια εξέλιξη, βλέπω καλουπώματα βέβαια στο ύψος του ημιορόφου. Έχει ξεκινήσει καλούπωμα στον ημιόροφο. Στο νότιο-ανατολικό έχει μείνει που είναι σκυροδετημένος μέχρι το ισόγειο. Αυτή τη στιγμή γίνονται εργασίες και στο δάπεδο του πρώτου ορόφου στην ε3, όπως βλέπω, και στην ε2.
Ολοκληρώνεται η ανοδομή από το ισόγειο για τον πρώτον όροφο στην ε2 και προχωράνε και τα καλουπώματα της πλάκας του πρώτου ορόφου της ε2. Στην ε3 ακριβώς αριστερά ετοιμάζεται το δάπεδο, έχει γίνει επίχωση και μπαίνουν τα υδραυλικά τώρα ώστε να ξεκινήσουν να πέσουν οι εδαφόπλακες στο κομμάτι του υπογείου, στο κομμάτι αυτό που είχε μείνει και φτιάχτηκε τώρα. Λοιπόν, ακριβώς δίπλα στο κομμάτι που είχε ξεκινήσει έπεσε χθες το μπετό για τον ημιόροφο. Έχει πέσει ήδη το μπετό εκεί. Και στο βόρειο-ανατολικό πυλώνα έχει ξεκινήσει το σιδέρωμα από το πρώτο υπόγειο προς τον ημιόροφο. Η δεύτερη φάση του δηλαδή. Κόσμος αυτή τη στιγμή αρκετός μέσα, παρόλο η ώρα είναι 4 παρά. Σε γενικές γραμμές αυτή είναι η εικόνα. Γενικά οι κακοκαιρίες, οι βροχές και αυτά δεν βοηθάνε, να ξέρετε. Και πάλι καλά να λέμε. Οπότε τώρα αναμένεται να αρχίσει το σιδέρωμα της πλάκας του πρώτου υπογείου εδώ στο North 2, στο βόρειο πέταλο, στο 2 εξέδρα. Να ολοκληρωθούν οι εδαφόπλακες στην North 1 που έχουν προχωρήσει αρκετά, κοντεύουν να ολοκληρωθούν, και να σηκωθεί το βόρειο πέταλο σιγά σιγά. Οι κερκιδοφόροι στην ε2 και στην ε3 έχουν φανεί, έχουν γίνει ξεκαλουπώματα, βλέπουμε την εικόνα αυτή τη στιγμή, δεν υπάρχουν καλούπια. Τα καλούπια που βλέπουμε είναι στην ε1, είναι καλουπώματα, δεν έχουν γίνει ακόμα σιδερώματα για τους κερκιδοφόρους. Θα προχωρήσουν όμως και αυτά τώρα, αφού έπεσε και τον μπετό στον ημιόροφο στο τμήμα αυτό. Προχωράει σταδιακά δηλαδή να ολοκληρωθεί και η ε1 σιγά σιγά. Τώρα όπως πέρασα από εκεί βάζανε υδραυλικά, οπότε θα πέσει το μπετό στην εδαφόπλακα μέσα στο Σαββατοκύριακο, όπως το βλέπω, Δευτέρα το αργότερο, για να προχωρήσει και η αναδομή και στο υπόλοιπο κομμάτι. Η αναδομή είναι έτοιμη να προχωρήσει το καλούπημα για τον ημιόροφο και στο υπόλοιπο κομμάτι της. Οι εργασίες δεν σταματάνε αν δεν ολοκληρωθεί η μέρα. Μετά τις 5 η ώρα τελειώνουν, αφού δουλεύουν 2 γκρουπ. Έχουμε δηλαδή εργασίες και στον πρώτον όροφο ε2, ε3 και West 2, West 3 στο πρώτον όροφο, και στη West 1 στη θεμελίωση για αναδομή του West 1 κτηρίου, και βόρειο πέταλο North 2, North 1, εργασίες παντού. Να βοηθάει και ο καιρός, να μην έχουμε βροχές, γιατί τώρα 2 μέρες με τη βροχή τα χωματουργικά έχουν πάει λίγο πίσω. Λοιπόν, εντάξει, όλα καλά. Αυτά παιδιά από το Βοτανικό. Καλό απόγευμα και εδώ είμαστε. Ευχαριστώ πολύ.